Γεια σας, εδώ είμαστε μαζί με τον Γιώργο από τη Ricardo. Γεια σου Γιώργο. Γεια σου Σίμω. Η Ricardo είναι μια εταιρεία, ένα site στο διαδίκτυο, στο οποίο μπορείτε να κάνετε αγορές, πωλήσεις. Πες μας περισσότερα, τι είναι η Ricardo? Η Ricardo στην ουσία είναι μια κοινότητα αγοραστών πολιτών που έχει φτιαχτεί για την Ελλάδα. Δηλαδή είναι για Έλληνες. Όλοι οι Έλληνες μπορούν να γίνουν μέλη στη Ricardo εντελώς δωρεάν, με μια πολύ απλή εγγραφή που δεν θα τους πάρει πάνω από 5 λεπτά. Και στην ουσία μπορούν να αγοράσουν και να πουλήσουν κάθε είδους προϊόντα μέσα σε 25 κατηγορίες. 25 κατηγορίες? Βεβαίως. Από αυτοκίνητα φαντάσου, μέχρι ηλεκτρονικά, μέχρι ρούχα, μέχρι οτιδήποτε έχεις στο σπίτι σου, στην ουσία μπορείς να το βάλεις και να το πουλήσεις στη Ricardo. Άρα ουσιαστικά δεν βγαίνεις πλέον στην Ερμού για να ψώνια, πας μέσα στη Ricardo και βρίσκεις διάφορες κατηγορίες με πάρα πολλά προϊόντα. Έτσι ακριβώς. Εγώ που είμαι άντρας, τι μπορώ να βρω στη Ricardo? Καταρχήν θα γλιτώσεις το να πάρεις το αυτοκίνητό σου και να πληρώσεις πάρκινγκ και να φας τόσο πολύ χρόνο Και κίνηση. και κίνηση και να νευριάσεις. Μπορείς λοιπόν από το σπίτι σου, φορώντας τη φόρμα σου, απλά στον καναπέ σου, να μπεις και να χαζέψεις χιλιάδες προϊόντα, να βρεις πραγματικά τις ευκαιρίες που θέλεις, αλλά κυρίως και να βγάλεις λεφτά. Αν μπορείς να βγάλεις και λεφτά. Βέβαια. Για μια γυναίκα που οι γυναίκες είναι πιο πολύ του βγαίνουν στα μαγαζιά και κοιτάω τις βιτρίνες, τι μπορούν να βρουν οι γυναίκες, πώς θα τις κεντρήσετε το ενδιαφέρον της γυναίκας? Οι γυναίκες είναι ένα πολύ ενδιαφέρον group, θα λέγαμε. Δύσκολο, Και δύσκολο. Αυτό που παρατηρούμε στο ένα χρόνο λειτουργίας της Ricardo είναι ότι έχουν μεγάλη προτίμηση στη Ricardo, γιατί υπάρχουν αρκετά ρούχα, αρκετά αξεσουάρ που το βρίσκουν πάρα πολύ εύκολα και σε καλές τιμές για να αγοράσουν. Οπότε μπαίνουν μέσα όλες τις ώρες της ημέρας, γιατί το κατάστημα, το δικό μας, είναι ανοιχτό 24 ώρες τη μέρα, 7 μέρες την εβδομάδα. Άρα δεν κλείνει ποτέ. Άρα, ό,τι ώρα και να σας έρθει η όρεξη για ψώνια, μπαίνετε στη Ricardo και βρίσκετε διάφορα πράγματα να χαζέψετε, να αγοράσετε. Είναι καινούργια ή μεταχειρισμένα? Το καλό είναι ότι είναι και καινούργια και μεταχειρισμένα, γιατί όπως είπαμε, επειδή μπαίνουν όλοι οι Έλληνες, μπορούν επίσης, αν θέλει μια γυναίκα να αποκτήσει ένα καινούργιο ζευγάρι παπούτσια, μπορεί βεβαίως το παλιό της ή κάποιο που της το είχαν κάνει δώρο είναι καινούριο και δεν το έχει βάλει ούτε μία φορά, να το βάλει στη Ricardo και να το πουλήσει. Ή κάποια αξεσουάρ που έχει, που ξέρουμε κιόλας ότι τις τσάντες και πάρα πολλά αξεσουάρ οι γυναίκες τα βαριούνται και γρήγορα. Οπότε βεβαίως έτσι είναι πολύ εύκολο να τα πουλήσουν και να αναπληρώσουν την καρταρόμπα του στην ουσία. Άρα πουλάς αυτό που δεν χρειάζεσαι σε μια λογική τιμή. Έτσι, μην προσπαθείτε να βγάλετε τα κέρδη του αιώνα και αγοράζεις κάτι καινούριο που ίσως δεν χρειάζεται κάποιος άλλος ή κάτι καινούριο, εντελώς καινούριο. Μάλιστα. Πες μου κάποια tips για να αγοράσω, δηλαδή τι πρέπει να προσέχω. Γιατί κάποια από τα προϊόντα δεν είναι καινούργια, είναι μεταχειρισμένα. Κάποια άλλα είναι καινούργια. Τι πρέπει να προσέχει κάποιος που μπαίνει για να αγοράσει? Για να αγοράσει, έτσι. Αυτό που θέλω να πω πρώτα είναι όταν εσύ θες να μπεις να πουλήσεις, είναι πολύ σημαντικό να σου δώσω κάποια tips εκεί. Και κάποια tips στον αγοραστή. Όταν εσύ έχεις βρει ένα αντικείμενο το οποίο θέλεις να βάλεις μέσα στο site, είναι πολύ σημαντικό να του βγάλεις μια φωτογραφία, πολύ σημαντικό να έχεις μια σωστή περιγραφή και ένα σωστό τίτλο του προϊόντος, να είναι ξεκάθαρα τα πράγματα, πόσο είναι η τιμή, αν υπάρχει κάποια εγγύηση και γενικότερα να δώσεις τέτοιες πληροφορίες, έτσι ώστε ο άλλος να νιώσει μια εμπιστοσύνη ότι το προϊόν πληρεί όλες τις προϋποθέσεις που θέλει για να το αγοράσει εκείνος. Okay. Αυτό όμως έρχεται και σε αυτό που λέμε καπάκι με την αγοραστική συνήθεια. Όταν εσύ το δεις ως αγοραστής και δεις ένα προϊόν το οποίο έχει τις περιγραφές του, έχει μια σωστή τιμή, έχει μια τιμή η οποία δεν μπορείς να μπεις και να πεις ότι έχω ένα μεταχειρισμένο κινητό και θα το βάλω όπως όταν είναι καινούριο η τιμή του, έτσι, γιατί σαφώς μπορεί να είναι μεταχειρισμένο. Ακόμα και καινούριο να είναι, αν προσεχτεί η τιμή, η περιγραφή, εσύ λοιπόν θα μπεις μέσα ως αγοραστής, θα το δεις, θα το εμπιστευτείς και θα το αγοράσεις. Οπότε είναι αρκετά απλό. Άρα η συμβουλή είναι ότι όταν θέλετε να πουλήσετε κάτι, σκεφτείτε πρώτα σαν να θέλατε να το αγοράσετε και θα σκεφτείτε πιο λογικά και θα βάλετε τις κατάλληλες. Ακριβώς. Μάλιστα. Ακριβώς. Ωραία, και πες ότι διαλέγω ένα προϊόν και είναι πολύ ωραίο και ταιριάζει με τις ανάγκες μου. Τι γίνεται μετά? Και το επιλέγω και το αγοράζω. Και πληρώνω με αντικαταβολή, με πιστωτική κάρτα. Μετά ποια διαδικασία ακολουθείτε, πώς θα μου έρθει στα χέρια μου? Είναι πολύ σημαντικό ο Έλληνας να καταλάβει ότι η Ricardo.gr δεν είναι ένα ηλεκτρονικό κατάστημα με την συγκεκριμένη άποψη που έχει στο μυαλό του, ότι παίρνω ένα τηλέφωνο, γιατί πρώτα απ' όλα η Ricardo δεν διαθέτει δικά της προϊόντα. Άρα λοιπόν, επειδή λειτουργεί ως μεσάζων, αυτά που βλέπεις μέσα είναι άλλων πολιτών. Τώρα τι γίνεται? Όταν θα χτυπήσεις το κουμπί άμεση αγοράς, γιατί κάθε button αναλόγως στη δημοπρασία έχει ένα κουμπί που λέγεται ή ποντάρετε τώρα ή άμεση αγορά. Δεν μπορείς να περιμένεις, το θέλεις τώρα. Το θέλεις τώρα. Μπορεί να είναι δημοπρασία με κουμπί άμεση αγοράς, γιατί δεν θέλεις να μπεις στη διαδικασία της δημοπρασίας. Το πατάς το κουμπί το συγκεκριμένο. Αυτομάτως λοιπόν στο λογαριασμό σου, όταν έχεις γίνει μέλος, έχεις δώσει το mail σου,
έρχονται όλα τα στοιχεία του αγοραστή, όλα τα στοιχεία του πολιτή. Και αντίστοιχα στον πολιτή πηγαίνουν ένα mail με όλα τα στοιχεία του. Άρα λοιπόν έχετε 7 μέρες να επικοινωνήσετε και από εκεί πέρα να γίνει η παράδοση του προϊόντος και ο τρόπος πληρωμής έτσι όπως έχει προαποφασιστεί όταν ο άλλος έβαλε το προϊόν του μέσα στη Ricardo. Μάλιστα. Άρα δεν είναι και τόσο δύσκολο, είναι απλό. Όχι, είναι πολύ απλό. Μπαίνω εγώ σαν χρήστης τώρα στη Ricardo, έτσι. Και υπάρχουν χιλιάδες προϊόντα, δεκάδες χρήστες. Ακριβώς. Πώς μπορώ να ξέρω αν αυτός ο χρήστης, ο συγκεκριμένος που λέει αυτό το πολύ ωραίο προϊόν, είναι αξιόπιστος ή όχι? Λοιπόν, είναι πολύ σημαντικό γιατί μέσα στη Ricardo χτίζεται μια κοινότητα αγοραστών και πολιτών. Αυτοί λοιπόν έχουν ένα προσωπικό έτσι, πίνακα, έτσι, ένα dashboard που λέγεται, στο οποίο μπορείς να δεις ποια είναι τα πολυθέντα τους προϊόντα και ποια είναι τα αγοραστέντα. Πολύ σημαντικό είναι ότι εκεί βλέπεις για κάθε προϊόν τις αξιολογήσεις τους. Άρα δηλαδή αγοράζεις εσύ κάτι από ένα συγκεκριμένο πολιτή και θέλεις να αφήσεις ένα θετικό ίχνος πίσω. Αυτό είναι η αξιολόγηση. Κατάλαβα. Αν κάτι δεν έχει πάει καλά, που μπορεί να είναι, επειδή συμβαίνουν και αυτά, μπορεί να είναι ένα προϊόν, μια καθυστέρηση, το προϊόν να είναι λίγο ελαττωματικό, γραφειοκρατισμένο ή οτιδήποτε, έχεις το δικαίωμα, πέρα από τη συνεννόηση με τον πολιτή, το οποίο μάλλον θα τα βρεις, οπότε θα υπάρξει κάποια αντικατάσταση, μπορείς να αφήσεις, άμα δεν τα βρεις, μπορείς να αφήσεις μια αρνητική αξιολόγηση. Αναλόγως αρνητικές αξιολογήσεις, αυτός ο πολιτής μπορεί στο τέλος να απαγορευτεί από την πλατφόρμα. Άρα προστατεύεις και τον εαυτό σου και όλα τα υπόλοιπα μέλη. Οπότε είναι αρκετά σημαντικό. Άρα μέσα στη Ricardo δεν κάνουμε ό,τι θέλουμε, προσέχουμε τη συμπεριφορά μας και είμαστε σωστοί όπως πρέπει, γιατί όλα προσμετρώνται. Σχετικά με την ασφάλεια τώρα, επειδή είναι ένα site έτσι, και όλοι φοβούνται μήπως υπάρχει κάποιο θέμα ασφάλειας κτλ. Πώς εξασφαλίζει η Ricardo το χρήστη που μπαίνει να ψωνίσει μέσα από αυτή? Καταρχήν υπάρχουν 2-3 πολύ σημαντικά πράγματα που πρέπει να προσέχουμε. Όταν κάνεις εγγραφή στη Ricardo, βλέπουμε ότι είναι αναλυτική εγγραφή και σου στέλνουμε επίσης ένα κωδικό ενεργοποίησης στο σπίτι σου, οπότε ταυτοποιούμε ότι όντως είσαι εκείνος ο οποίος θες να γίνεις μέλος στη Ricardo. Από εκεί και πέρα γίνεσαι μέλος στη Ricardo. Επίσης, όταν αγοράζεις ή όταν πουλάς, υπάρχει από πίσω ένα οργανωμένο τμήμα Customer Care που σε υποστηρίζει κάθε ώρα και στιγμή, είτε με mail είτε με τηλέφωνο. Ακόμα όπως θα δείτε στο θέμα όταν βάζεις τα στοιχεία σου και όταν κάνεις κάποια αγοροπολισία, υπάρχουν τα πρωτόκολλα ασφάλειας που διέπουν τη Ricardo. Άλλωστε και το όνομα Ricardo βρίσκεται στην Ευρώπη εδώ και 10 χρόνια. Υπάρχει μια τεράστια εμπειρία στο θέμα των αγοροπολισιών μέσω της συγκεκριμένης πλατφόρμας. Όπως επίσης και η παρουσία μας σε 14 χώρες σε όλη την Ευρώπη, νομίζω ότι είναι και το καλύτερο εχέγγυο για τον Έλληνα χρήστη, έτσι ώστε να εμπιστευτεί πραγματικά τη Ricardo, είτε είναι ιδιώτης είτε είναι επαγγελματίας. Ουσιαστικά εμείς καλούμε όλους τους ιδιώτες, αλλά ακόμα και επαγγελματίες που μπορούν να έχουν ένα μικρό, ένα μεσαίο, ένα μεγάλο κατάστημα σε όλη την Ελλάδα. Μπορούν να γίνουν μέλη στη Ricardo, να βάλουν τα προϊόντα τους, να τα πουλήσουν και στην ουσία να αποκτήσουν προβολή και επαφή με όλη την Ελλάδα, με όλο το αγοραστικό κοινό στην Ελλάδα. Και αυτό νομίζω ότι είναι μια διέκδοση που μόνο το ίντερνετ και συγκεκριμένα μόνο η Ricardo μπορεί να σου τη δώσει με τόσο μεγάλο επαγγελματισμό. Άρα, αν έχεις ένα μικρό κατάστημα, ακόμα και αν είναι εκτός Αθηνών, έτσι, στην επαρχία, στην περιφέρεια. Βεβαίως, συγκεκριμένα για την περιφέρεια. Πάρα πολλοί κόσμος ενδιαφέρεται για το πώς μπορεί να πουλήσει μέσα από τη Ricardo. Και δεν σου κρύβω, κάνοντας μία βόλτα στη Ricardo και ασχολούμενος, θα δεις πάρα πολλά καταστήματα που είναι από την Κρήτη ή από την Θεσσαλονίκη και από άλλα μέρη, οι οποίοι πραγματικά διενεργούν και είναι έμποροι στη Ricardo. Άρα έχεις ένα μικρό κατάστημα στην Κρήτη και μπαίνεις στη Ricardo και ανοίγεις εκεί το υποκατάστημα το online μέσα στη Ricardo και αυτόματα έχεις πρόσβαση σε όλη την Ελλάδα, σε όλους αυτούς που θέλουν να αγοράσουν πράγματα μέσω ίντερνετ μέσα από τη Ricardo. Θα δούμε όμως και καινούργια πράγματα με τη Ricardo τον επόμενο καιρό. Τι καινούργιο ετοιμάζει η Ricardo? Καταρχήν προσπαθούμε να εντείνουμε τις υπηρεσίες μας προς τους χρήστες, οπότε θα δείτε μια ακόμα μεγαλύτερη δυνατότητα για να αγοράζεις και να πουλάς μέσα στη Ricardo, ακόμα μεγαλύτερο και ευκολότερο navigation μέσα στο site, ένας πολύ καλός τρόπος αναζήτησης των προϊόντων και επαφής με τους χρήστες. Και αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι να το κάνουμε τόσο εύκολο και τόσο απλό σε όλους τους χρήστες και για να αγοράσουν και για να πουλήσουν. Άλλωστε το ίντερνετ είναι κάτι πάρα πολύ δυναμικό και θα ήταν ψέματα αν λέγαμε ότι έχουμε τελειώσει σαν υπηρεσία, αλλά εμείς κοιτάμε πάντα μπροστά και βέβαια χρέος μας είναι να φέρνουμε και στην Ελλάδα τις τελευταίες ευρωπαϊκές εξελίξεις που σαν όμιλος έχουμε τη δυνατότητα να τις φέρνουμε. Οπότε το σίγουρο είναι ότι περιμένουμε ακόμα καλύτερα πράγματα από τη Ricardo, πραγματικά κάθε μέρα που περνάει. Θα βλέπουμε και καλύτερα. Να γίνεται η βόλτα στο ίντερνετ ακόμα πιο απολαυστική και να βρει και ο άλλος προϊόντα που θα μπορεί να αγοράσει μέσω ίντερνετ μέσα από τη Ricardo. Έτσι ακριβώς. Ευχαριστούμε πολύ τον Γιώργο. Ευχαριστώ πολύ.